το δοκάρι από την απευθείας εκτέλεση φάουλ του Μπρούνο Γκάμα και στη συνέχεια ο ΠΑΟΚ άρχισε να βγαίνει και αυτό στη δική του επίθεση με τα σου του Ζίβκοβιτς, του Τζόλι στο 3 και στο 7 αντίστοιχα, με την φάση που έκανε σε 2 χρόνους το 26 με τον Σφιτέρς και τον Ουαγκέ. Και έτσι στη συνέχεια ένα μάτς γενικώς εμέσως βλέπετε την εύστοχη εκτέλεση πέναντι από τον Γκάμα και τον γκολ που χωρίζει τις δύο ομάδες. Ένα μάτς που και οι δύο ομάδες έχουν πρόθεση να πιέσουν ψηλά, να χαλάσουν την ανάπτυξη των αντιπάλων τους. Κάτι το οποίο περισσότερο στο πρώτο ημίχρονο σε αυτό το κομμάτι το κατάφερε ο ΠΑΟΚ, χωρίς όμως κατάφερε να γίνει επικίνδυνος στις επιθέσεις που έβγαζε προς την άμυνα του Άρη. Επικίνδυνος ό,τι αφορά στο ποσοστό που πήρε κατοχή μπάλας πάνω από το 60% δηλαδή. Ο Άρης από ένα σημείο και μετά φρόντισε και για την άμυνά του, εσωτερική αλλαγή Άκη Μάτσιου να πάει από τη δεξιά πλευρά ο Μπερτόγλιο για να γυρίζει περισσότερο αυτός πίσω από ότι ο Ματέο Γκαρσία για να παρακολουθεί τις προωθήσεις από τα αριστερά του Γιαννούλη, εκεί που ο ΠΑΟΚ έχει από την αριστερή πλευρά Γιαννούλη και Τζόλι. Όπως και να έχει, περιμένουμε πολύ μεγάλο ενδιαφέρον το δεύτερο ημίχρονο σε τούτο το ντέρμπι. Έτοιμες οι δύο ομάδες για να πάμε να πιάσουμε και να δώσουμε συνέχεια στην ιστορία. Έχουμε αφήσει το πρώτο ημίχρονο με το 1-0 υπέρ του Άρη με την εύστοχη εκτέλεση πέναντι από τον Μπρούνο Γκάμα. Η φάση στο 40. Ο Άρης, ο οποίος προηγείται για 7η φορά στο πρωτάθλημα στα παιχνίδια μέχρι τώρα. Στις προηγούμενες 6 έφτασε στη νίκη. Ο ΠΑΟΚ, ο οποίος είναι αναγκασμένος να κυνηγήσει για 3η φορά τον αντίπαλό του σκορ σε παιχνίδι πρωταθλήματος. Στις προηγούμενες 2 με τον Πας Γιάννη στην Τούμπα έκανε την ανατροπή, έφτασε στη νίκη και με την ΑΕΚ στο ΆΚΑ έφτασε μέχρι την ισοπαλία με τον γκολ στο τέλος του Μουρκ. Αυτά σε ό,τι αφορά στις επιμέρους στατιστικές επιδόσεις που έχουν να κάνουν με το προβάδισμα όταν το παίρνει μία ή άλλη ομάδα. Έτσι κι αλλιώς και οι δύο εξαιρετικά ανταγωνιστικοί μέχρι τώρα στο πρωτάθλημα. Ο ΠΑΟΚ ήρθε εδώ από τη δεύτερη θέση με τους 24 βαθμούς στο δικό ταμείο. Ο Άρης έχει 23 και στα 10 παιχνίδια που έχει κάθε ομάδα σε αυτή τη σειρά των αγώνων έχει πετύχει από 7 νίκες. Από τις 7 νίκες του Άρη, οι 5 είναι με το 1-0, το οποίο είναι το σκορ που έχει εμφανιστεί περισσότερο από κάθε άλλο στα παιχνίδια του Άρη. Αντίστοιχα στον ΠΑΟΚ δεν έχει εμφανιστεί κάποιο σκορ περισσότερες φορές. Από τις δικές του 7 νίκες, οι 4 είναι με 0 στην άμυνα, οι 3 είναι και με γκολ αντιπάλου. Δεν υπάρχουν αλλαγές στις δύο ομάδες. Όπως άρχισαν και ολοκλήρωσαν το παιχνίδι στο πρώτο ημίχρονο, έτσι θα αρχίσουν και στο δεύτερο μέρος. Στη σέντρα ο Άρης και ο Ματίγια γυρίζει πίσω την μπάλα στο Πεναλουάν. Στο σημάδι ο Μάνος, ο Μιχαηλίδης, οι κόντρες, μπήκε στη φάση και παίρνει το φάουλ ο Ματέο Γκαρσία. Πρώτα δευτερόλεπτα στο δεύτερο ημίχρονο. Ο Άρης, όπως και στο πρώτο μέρος, κερδίζει ένα φάουλ στα πρώτα λεπτά του παιχνίδια τότε και τώρα σε καλό σημείο για τους γηπεδούχους. Ο Πασχαλάκης βάζει τον τείχος που θέλει. Με τον Ματίγια να πηγαίνει αυτός πρώτος κοντά στην μπάλα, αλλά είναι κοντά και ο Ματέο Γκαρσία, αλλά και ο Λούκας Σάσα. Φεύγουν όλοι και αφήνουν τον Ματίγια. Ο Ματίγια εκτελεί, πέρασε μπάλα ψηλά πάνω από την αιστεία του Πασχαλάκη. Είπαμε λίγο πριν, δεν υπάρχουν αλλαγές ό,τι αφορά στα φυσικά πρόσωπα, αλλά φαίνεται και με μια πρώτη ανάπτυξη δεν υπάρχουν αλλαγές στο μοίρασμα των εσωτερικών ρόλων. Έτσι κι αλλιώς ο Παύλο Γκαρσία δεν άλλαξε κάτι στην δική του εντεκάδα σε ό,τι αφορά την αποστολή κάποιου παίκτη μέσα στο γήπεδο. Ο Μάτσιος είχε αλλάξει, είχε πάει στα δεξιά τον Μπερτόγλιο, κάτι το οποίο το κρατά και για το δεύτερο ημίχρονο. Ο Αργεντινός ο Μπερτόγλιο είναι στα δεξιά και ο Ματέο Γκαρσία είναι πίσω από τον Μάνο. Πάμε στον Κωστή Κότσαρη.
Μουρκ, Εσίτη και Τσόλακ είναι οι τρεις εκ των αναπληρωματικών. Ξεκίνησαν προθέρμανση, παράληψη με απόδεικτους επιστολής εκμήνων μηνών. Και ο Τσιγκάρας τους πήρε το βάρισμα τη συμμετοχή στο αρχικό σχήμα από τους άλλους δύο, Χάφαμουρκ και Εσίτη, που είναι τώρα στην προθέρμανση για τις επιλογές που έχει ο Παύλο Γκαρσία στον πάγκο. Μπερτόγλιος τριφογυρίζει, η μάχη στο όριο με τον Γιαννούλη. Ο Τσιγκάρας, άσπιζε ψηλά, ο Πάου κρατάει την μπάλα πίσω. Πάσες αρκετές σε μικρό χώρο, ανταποκρίθηκαν παίκτες του Παύλου Γκαρσία σε αυτό και τώρα το πλάγιο είναι για τον Πάου από την παρέμβαση του Μπεναλουάν. Μπεναλουάν μαζί με τον Λιζίση έπαιξαν άλλη μια φορά αυτό δηλαδή που λέγαμε για την τετράδα στην άμυνα του ΠΑΟΚ και έπαιξε μαζί σε ένα παιχνίδι του ζέστη αυτό το 20 λεπτό και μετά απέναντι στον Αστέρα Τρίπολης. Ο Μπεναλουάν με τον Λιζίση έπαιξαν μαζί στο μάτς με τον Αστέρα Τρίπολης. Τώρα είναι το δεύτερο παιχνίδι που συνθέτουν δίδυμο στο κέντρο των μετώπιστων. Μπερτόγλιο γύρισε ο Μιχαηλίδης, περιμένει και διώχνει. Πλάγιο τώρα για τον Πάο. Ζήτησε φάουλ στην Τέρκη. Μαντίγια. Ματέο Γκαρσία μακριά ο Σιντέρσκι. Αλλά με το Σιντέρσκι τόσο πίσω στο φρυφάσι δηλαδή ήταν πολύ δύσκολο να υπάρχει κάποιος σε θέση φόρμα να κινηθεί τόσο γρήγορα δηλαδή. Πάτε για Ζιβκοβίτς. Τσιγκάρας κατεβάζει ο Σιντέρσκι, ο Ντόουκλας, ανεβαίνει και ο Αγκέ. Ο Τσιγκάρας, ο Αγκέ έκανε τη σέντρα, στο δεύτερο δοκάρι ο Σούντγκρεν. Μπερτόγλιο μακριά. Παύλο Γκαρσία, ο οποίος έχει μόνο νίκες μέχρι τώρα στο πρωτάθλημα στα παιχνίδια με τον ΠΑΟΚ από το τεπούτο στο Αγρίνιο και μετά έχει το 5-5. Ντόγκλας με τον Μπερτόγλιο. Γιαννούλη στη συνέχεια μονομαχία κάτω από τον Μπερτόγλιο. Και σειρά τώρα το γεγονό μας μάθει για φάουλ πλάγιο η υπόδειξη από τον Αϊκάου στον Νιουβιτή. Μπερτόγλιο παραμένει κάτω. Εδώ αυτή είναι η προηγούμενη φάση. Και ο Γιαννούλης που είναι στη γραμμή και περιμένει να δοθεί συνέχεια στο παιχνίδι της ΒΑΠ. Ντόγκλας για τον Μιχαηλίδη. Ίγκασον. Βαγγέ. Ζιβκοβίτς. Τα δεξιά πάντα οι δυο τους. Μιχαηλίδης. Σάκιτς με τον Τσιγκάρα. Σβιντέρσκι. Ο Ζιβκοβίτς η κόντρα. Φόκουσε. Στο 51. Η πρώτη στιγμή για τον ΠΑΟΚ στο δεύτερο ημίχρονο. Με τον Σβιντέρσκι να κερδίσει τον αέρα του Ελιζίση και στη συνέχεια όχι δυνατό, ήταν εκεί κόντρα στο σουτ του Ζιβκοβίτς που έκανε και με το δεξί. Φόκουσε σταθερά. Λέγαμε για τον Πασχαλάκη ότι μέχρι να δεχτεί τον γκολ από την εύστοχη εκτέλεση πέραν του Μπρούνο Γκάουα δεν έχει δεχτεί γκολ στα άλλα παιχνίδια που έχει χρησιμοποιηθεί στη σεζόν. Αντίστοιχα και ο Μπουσέ, τερματοφύλακας του Άρη, δεν δέχτηκε γκολ στα δύο δικά του. Τον Παναθηναϊκό στο Άκα και με τον Απόλλωνα Σμύρνης στους Ζωσιμάδες, τυπικά γηπεδούχος ο Άρης εκείνο το παιχνίδι. Φαουλ κάνει ο Σούντγκρεν στο ΣΒΑΠ.
Ντόγκλας για τον Μπούσε, για τον Άγγελο, με συγχωρείτε. Σβάμπ. Βαγγέ. Ζίβκοβιτς. Μιχαηλίδης. Ματέο Γκαρσία κόβει την πάσα προς τον Σβάμπ και τώρα τρέχει ο Μπερτόγλιο γυρίζοντας για την άμυνα ο Γιαννούλης. Το φάουλ βγάλει την όσα από τον αρχηγό του ΠΑΟΚ που έριξε και μια κλεφτή ματιά ο Γιαννούλης προς τον Μιχαηλίδη για την επικίνδυνοτητα, για το ρίσκο που είχε η προηγούμενη πάσα. Προς τον Σβάμπ δεν πέρασε από τον Ματέο Γκαρσία. Απόρρια της αλλαγής στην κατοχή και το φάουλ που κερδίζει ο Άρης στη συνέχεια. Φαίνεται πάντως ο Άρης να μην ενοχλείται από το ποσοστό κατοχής που είχε ο ΠΑΟΚ και εξακολουθεί να έχει και σε αυτά τα πρώτα λεπτά παιχνιδιού στο δεύτερο ημίχρονο. Να δίνει χώρο στον αντίπαλό του, να θέλει να παίξει στην κόντρα επίθεση. Θυμίζουμε στο 61% ήταν το ποσοστό κατοχής μπάλας για τον ΠΑΟΚ στο πρώτο ημίχρονο, αλλά αυτά είναι κομμάτια και της τακτικής και των δύο προπονητών. Πάντα συμβαίνει. Και ο Τσικάρας που ανεβάζει τον Ζίβκοβιτς, τον οποίο περιμένει για την άμυνα ο Σάσα. Ντόγκλας. Σφιντέρσκι για τον Σβάμπ. Ο Σφιντέρσκι κίνηση, θέλει να μπει στη φάση και ο Τσικάρας πρόλαβε, ο Τελεζήσης έδιωξε. Ο Ίκασον απλώς έδωσε ύψος στην μπάλα χωρίς να την απομακρύνει. Στη συνέχεια ο Γκάμα δεν διασφάλισε την κατοχή για τον Άρη. Και ο Μιχαηλίδης που δίνει τώρα στον Ίκασον. Πίσω στο Βασιαλάκι. Ο Σβάμπ. Πίεση από τον Σάσα. Τον Σούτκερ, τον Μπερτόγλιο. Πέρασε και από τον Σβάμπ και από τον Γιαννούλη. Παίζει με τον Γκάμα. Θέλει να περάσει ο Μιχαηλίδης, σταματάει ο Μιχαηλίδης και περιμένει, ελέγχει τη φάση ο Γιαννούλης για να αφήσει την μπάλα να περάσει εκτός για την out. Βαγγέ. Τώρα, Ντόγκλας. Για τον Σβάμπ. Σβάμπ, ο οποίος υποπίεση, σαν απλώς πέταξε την μπάλα μπροστά προς το κόντα του Σφιντέρσκι, ήταν κάπου εκεί για να στην κατοχή, δεν ήταν σαν πάσα, ήταν ίσα-ίσα για να φύγει η μπάλα από το σημείο που τον πίεσε ο Σάσα. Ο ΠΑΟΚ πάντως κερδίζει γρήγορα πάλι την κατοχή και με τον Ίκασον παίζει με τον Ουαγκέ. Ο Ζίβκοβιτς. Τσικάρας άφησε ωραία, έπαιξε με το κορμί για να βρει χώρο. Σφιντέρσκι, η προσποίηση από τον Κολοτνέκη στο δεξιά, έκανε το σούτ, η μπάλα περνάει εκτός. Την βρήκε ο Μπουσέ. Πρέπει να θα δείξει ο διαιτητής, όχι μπάλα είναι out. Στο 56, πάω και στο 51 και στο 56 έχει δύο επικίνδυνες επιθέσεις για την άμυνα του Άρη. Εδώ ξανά προσπάθεια από τον Σφιντέρσκι, καλή προσπάθεια αρχικά. Και από τον Τσιγάρα, τρόπος με τον οποίο απελευθερώθηκε και βρήκε τον Σφιντέρσκι και η κίνηση του Πολωνού επιθετικού, μπάλα πέρασε εκτός. Πάμε στον Ευγένιο Δαλέρα. Αυτός που άρχισε να στην προηγούμενη φάση πήγαμε στο Γιώργο Μελιζήση, θεώρησε ότι πήρε λάθος θέση στο μαρκάρισμα του Σφιντέρσκι, ότι θα έπρεπε να είναι αλλού και να δράσει διαφορετικά. Φάουλ για τον Άρη τώρα. Και μια ακόμη στιγμή στο παιχνίδι που υπάρχει κόσμος γύρω από τον διαιτητή. Ο Μάνος είναι κάτω. Από αυτή τη μονομαχία με τον Ντούγκλας. Μάνος ο οποίος από τη στιγμή που μπήκε ότι να έχει πρόβλημα εδώ ο επιθετικός του Άρη, ο Μάνος ο οποίος
σκόραρε με την ΑΕΛ στον Καζάν μετά από 38 παιχνίδια. Μπήκε για πρώτη φορά στο αρχικό σχήμα, ενώ εσείς βλέπετε Μύροσλαβ Σνάουτσαρ και Παύλο Γκαρσία για να συζητούν τα περί της αναμέτρησης. Θετικός ο Ουβανός, ακούγεται ο Πολωνός συνεργάτη του. Ο Μάνος από τη στιγμή που πήγε στο μάτς με τον Αστέρα Τρίπολης κάνει σερί 6 με το σημερινό παιχνίδι ως βασικός. Φαίνεται να έχει πρόβλημα τώρα. Πάμε στον Ευγένη. Δύο παίκτες έχει φωνάξει ο Αποστόλος Μάτζιος και του ζήτησε να ετοιμαστούν να περάσουν στον αγωνιστικό χώρο. Ένας είναι ο Κρίστιαν Λόπεθ, που σημαίνει ότι ίσως ο Μάνος δεν μπορεί να συνεχίσει, και ο δεύτερος είναι ο Σαντέ Σίλβα, και σε αυτόν δίνει εντολή να ετοιμαστεί για να περάσει το παιχνίδι. Ο Λόπεθ, ο οποίος ήδη παίρνει οδηγίες από τον βοηθό του, από τον συνεργάτη του Άκη Μάτζιου, τον Γιώργο Χωριανόπουλο. Για λίγο Άρης θα είναι 10. Περνάει εκτός ο Πάνος φάουλ για τους υπεδούχους. Ματίγια παίζει γρήγορα. Ο Ίκασον τρέχει με τον Ματέο Γκαρσία. Ο Συνανδρός αφήνει την μπάλα να περάσει εκτός. Ο Πασχαλάκης παίζει γρήγορα με τον Μιχαηλίδη, αυτό στο Ντόγκλας. Σιγκάρας. Πάμε στον Ευγένη. Η απόφαση είναι να φύγουν από το παιχνίδι ο Μάνος και ο Ματέο Γκαρσία. Μιχαηλίδης για τον Ζίβκοβιτς. Τσιγκάρας για τον Ουαγκέ. Δυνατή η παλιά. Σε μια κίνηση στην οποία ο Σάκητς είχε βγει ψηλά για την άμυνα, άφησε τη θέση του αριστερού μπακ και έμεινε και σε περιφερειακή άμυνα. Ο Ουαγκέ θέλει αυτό να το εκμεταλλευτεί για να παίξει με τον Ζίβκοβιτς, τον οποίο κυνήγησε στην άμυνα ο Ματίγια. Backup του Σάκητς, αλλά η πάσα δεν ήταν καλή. Εμείς βλέπουμε τον Λόπεθ, αυτός θα προηγηθεί των δύο. Μάλλον στην είσοδο, στο παιχνίδι. Έχει περάσει το μεταξύ ο Μάνος μέσα, αλλά δεν θα μείνει για πολύ ακόμη στο μάτς. Εδώ πήγε στη διεκδίκηση στην μπάλα, ζήτησε ο Σάκητς. Μιχαηλίδης. Περιμένει ο Σούτκρεν. Μάνος με τον Μιχαηλίδη. Γιαννούλης γύρισε πίσω εκεί που ο Ματέο Γκαρσία περιμένει. Ο Μπερτόγλιο τετατέτ με τον Πασχαλάκη. Τσίψε την μπάλα ο Ουαγκέ. Φύλακα τέρματος, διώχνει μακριά. Υπάρχει πάντως υπόδειξη για offside στον Μπερτόγλιο. Και ο Ουαγκέ, ο οποίος έχει μείνει πεσμένος μέσα στην εστία, έχει χτυπήσει στο δοκάρι από την προσπάθειά του να κρατήσει ανέπαφη την αιστεία του Πασχαλάκη λίγο πριν. Ξανά η προηγούμενη φάση. Ματέο Γκαρσία που κλέβει την μπάλα και θέλει να παίξει με τον Μπερτόγλιο. Φαίνεται να καλύπτεται στην προηγούμενη φάση. Υπόδειξη από τον Ολλανδό βοηθό είναι για offside. Όπως και να έχει, πάντως στη συνέχεια ο Αγκέ με τρομερή προσπάθεια για να μην περάσει η μπάλα την γραμμή, τη στέλνει στο πλάι, αλλά βλέπετε χτυπάει πέφτοντας με δύναμη στο δοκάρι. Γι' αυτό αμέσως οι συμπαίκτες του, πρώτος ήταν ο Γιαννούλης που γύρισε στον πάγκο του ΠΑΟΚ και ζήτησε βοήθεια, ενώ τώρα πηγαίνει, βλέπουμε και ξαναβλέπουμε την προηγούμενη φάση, πηγαίνει και ο Ματέο Γκαρσία πάνω από τον πεσμένο του Αγκέ για να δει τι έχει. Πάμε στον Κωστή Κότσαρη. Καταρχάς ο Αλέξανδρος Πασχαλάκης, που ήταν πολύ κοντά στην όλη φάση, από την αρχή έδειχνε με κάποιες εκφράσεις στην αγωνία του για την κατάσταση του συμπαίκτη του. Και πριν από λίγο, με τον Μητρούλα Ρεσπάου, έκανε ένα νόημα προς τον πάγκο ότι θα χρειαστεί αλλαγή, εικάζοντας ότι δεν μπορεί ο Σενεγαλέζος να συνεχίσει. Το πλέον ασφαλές φυσικά, και αυτό έχει φυσικά να είναι καλά ο ποδοσφαιριστής στην ηλικία του, είναι να περιμένουμε την ενημέρωση του ιατρικού τύπου στον Πάγκο για να ξέρουμε τι μελιγενέστε. Πάντως υπάρχει γενικότερα μια εγρήγορση εδώ στον Πάγκο του Πάγκου σήμερα. Την ίδια ώρα που γίνονται οι δύο αλλαγές του Άρη μέσα και ο Λόπεθ μέσα και ο Σίλβα, βλέπετε ο Αγκέ έκανε μια τρομερή προσπάθεια να κρατήσει την μπάλα, να περάσει την γραμμή και από την έκταση και τον τρόπο. Δεν είχε και καλή ισορροπία, δεν είχε επί της ουσίας πόδι στήριξης για να απορροφήσει τον κραδασμό. Έπεσε και με δύναμη στο δοκάρι και πηγαίνει ο Λόπεθ, άρτη αφιχτή στο τερέν, πάει αμέσως πάνω από τον αντίπαλό του
είδαν όλοι τι έγινε στην προηγούμενη θέση και καταλαβαίνουν το πόσο πολύ πονάει τώρα και ελπίζουμε να μην έχει αυτό που έχει ο Κωστή, να έχει κάτι σοβαρό. Αλλαγή πάντως, Κωστή. Δεδομένη και λυμμένη απόφαση αλλαγή έχει κατέβει τάχιστα ο Χωσέ Κρέσπο, ο οποίος έκανε όσο μπορούσε να κάνει σε αυτό το προηγούμενο διάστημα την απαραίτητη προθέρμανση για να μπει στον αγώνα. Μη θέλοντας να μείνει η ομάδα με 10 ποδοσφαιριστές. Τώρα θα περάσει στο μάτσι. Και βέβαια εδώ φαίνεται Κωστή και η έλλειψη και λύσεων στη θέση του πλάγιου μπακ υπό την έννοια ότι δεν είναι διαθέσιμος ο Ροντρίγκο Σουάρες εξ αρχής δεν ήταν. Είναι εκτός αποστολής ο Βίρατζης και προφανώς ο Βιερίνια είτε δεν υπολογίζεται για τη συγκεκριμένη θέση, τον έχει κατά νου σε διαφορετικό ρόλο ο κ. Γκαρσία, είτε δεν είναι έτοιμος για να μπει να αγωνιστεί έστω και αυτό το σχεδόν μισάωρο που απομένει για το τέλος της αναμέτρησης. Ναι, μέσα ο Κρέσπο και πάει δεξιός μπακ, δεν αλλάζει κάτι στην τετράδα, στο σχηματισμό της άμυνας. Τετράδα μένει, θα γυρίσει σε 30 πίσω ο Παύλο Γκαρσία. Κρέσπο ο οποίος βέβαια έχει παίξει και αριστερός μπακ, έχει παίξει και δεξιά στην άμυνα και στην τριάδα που έπαιζε ο προκάτοχος του Παύλο Γκαρσία Μπελ Φερέιρα. Τώρα πηγαίνει σε τετράδα πίσω δεξιός μπακ. Η είσοδος των δύο παιχτών για τον Άρη αντίστοιχα βγαίνει. Ο Λόπεθ εντάξει στην κορυφή της επίθεσης εκεί που έπαιζε ο Μάνος με Σίλβα. Να δούμε λίγο την επίθεση και θα συζητήσουμε. Η επίθεση του Πάου μπροστά ο Σίλβα γύρισε πίσω για να βοηθήσει την άμυνα. Ο Ματίγια για τον Σάκιτς, ναι βγαίνει. Σίλβα πήρε το να παίξει επιτελικός. Εκεί δηλαδή που έπαιζε ο Γκαρσία με τους δύο που έπαιζαν τις πτέρυγες να παραμείνουν στη θέση. Ζίβκοβιτς για τον Σβάπ. Ντόουγκλας. Γιαννούλης με τον Τζόλι. Κισανφίο, ο Σίλβα αυτός που κάνει φάουλ. Τώρα η σειρά του πάω από μια στιγμή πάλι σε καλή θέση για τους φιλοξενούμενους να μεταφέρει κίνδυνο για απειλή στην άμυνα του εγκυπεδικού. Ξανά η προηγούμενη φάση. Και το φάουλ κερδίζει ο Τζόλις. Στη στημένη μπάλα Ζίβκοβιτς. Τελεί ο Σέρβος. Εκεί εξολόγεται που γύρισε πίσω για την άμυνα. Μπερτόγλιο πρόλαβε τον Ζίβκοβιτς. Μπρούνο Γκάμα απέναντι έφυγε ο Σίλβα. Αυτόν σημαδεύει ένας Πορτογάλος για τον άλλον ο Ντόουγκλας. Ο Μπερτόγλιο πήγε με ό,τι είχε διαθέσει πολλά. Έτσι έκανε το ποδόσφαιρο για να βρει την κατοχή ο Αργεντινός και το φάουλ. Για τον Βαπνέ, πάνω στον Εμπρούμ. Στέλνει τώρα ο Εκισμάτιος στον Σίλβα αριστερά και περνάει τον Μπρούνο Γκάμα επιτελικό. Το Μπερτόγλιο παραμένει στα δεξιά πάντα. Ακριβώς, ναι, παραμένει δεξιά. Μιχαηλίδης με τον Λόπεθ να πιέσει. Ματίγια. Σβάπκοβι. Μπεναλουάν. Ματίγια. Μπερτόγλιο. Με τον Γκάμα. Φάουλ κερδίζει ο Μπερτόγλιο. Μπερτόγλιο που δεν άρχισε βασικό σεζόν για τον Άρη, αλλά από ένα σημείο και μετά κέρδισε και το κάτω μάτσο του Μιχαηλένικ, αλλά στη συνέχεια και τον Ακιμάτζιο, βασικός στο παιχνίδι. Και σήμερα Ματίγια σε αυτό το φάουλ, αλλά πέρασε από όλους, όχι από τον Μιχαηλίδη. Ο Ζίβκοβιτς, την ίδια ώρα που φέρνει μπροστά και ο Ντόγκλας και ο Σφιντέρσκι, μένει πίσω για να κερδίσει την κατοχή ο Τσιγκάρας. Και τώρα όλοι με μια μπάλα στη μέση. Ήκασον ο οποίος θέλει να παίξει γρήγορα, ο Σίλβα. Τι γίνεται εκεί τώρα? Κάτω στο Σίλβα. Με τρεις αλλαγές θυμίζουμε γιατί είναι πολλά πράγματα σε μικρό χρονικό διάστημα μαζεμένα. Τρεις αλλαγές για τις δύο ομάδες, δύο για τους γηπεδούχους στο ίδιο χρονικό σημείο. Είσοδος στο μάτς Λόπεθ και Σίλβα. Και από την πλευρά του ΠΑΟΚ είσοδος του Κρέσπο, αναγκαστική αλλαγή, αποχώρησε ο τραυματίας, δεν μπορεί να συνεχίσει ο Αγκέ.
Και ο Κρέσπο πηγαίνει δεξιός μπακ. Θυμίζουμε ότι ο Αγγές στο παιχνίδι το προηγούμενο τον Αστέρα Τρίπολης είχε πάρει τη θέση του Ροντρίγκο Σοάρες στο 20 λεπτό τότε του μάτς και δεν μπορούσε να συνεχίσει τη τραυματίας. Ο Ροντρίγκο Σοάρες και κάνει και το παιχνίδι σήμερα στο τέλος του παιχνίδι. Ο Σάσα πήρε από τον Μιχαηλίδη, πίεσε ψηλά. Ο Βραζιλιάνος περιμένει για στηρίγματα, το δίνει. Ο Μπρούνο Γκάμα με τον Νίκασον, ο Πορτογάλος άνοιξε την μπάλα. Έφυγε εκτός. Απάντησε με τον εαυτό του. Τώρα Σβάμπ. Μπροστά για τον Ζίβκοβιτς, πιο ψηλός Βελιζήσης, πλεονέκτημα στον αέρα. Σούγκρεν. Ο Σβάμπ κατεβάζει Ντόγκλας. Με τον Ματίγια, φάουλ, Ισπανός, Περτπάου. Ντόγκλας. Ίγκασον. Κρέσπο. Πήρε το φάουλ από τον Σίλβα. Τώρα είναι η σειρά των ανθρώπων του Πάου από τον Πάου να φωνάξουν, όπως αντίστοιχα πρωτοβέρους φωνάξαν οι παιδούς για δεύτερη κάρτα στον Ντόγκλας, εδώ φωνάζουν δεύτερη τύπη κάρτα στον Σίλβα, οι φιλοξενούμενοι. Φάουλ για τον Πάου. Μόνιμος εκτελεστής αυτές τις φάσεις ο Αντρέα Ζίβκοβιτς. Σάσα έβλεψε. Πρόλαβε ο Ντόγκλας. Ο Σίλβα μακριά και ο Περτόπλιο έψαξε να πει ένα δύσκολο κοντρό με την μπάλα να έρχεται από πολύ ψηλά. Στη συνέχεια ένα φάουλ στο Γιαννούλη. Μετά το 56 δεν έχει φάσει το παιχνίδι. Μετά από εκείνο το σούτ, δηλαδή του Σβιντέτσκι, δεν υπάρχει κάποια φάση είτε για τη μία είτε για την άλλη ομάδα. Λόπεθ, Γιαννούλης κερδίζει τον Περτόγλιο και ο Σάσα κάνει φάουλ στο Τζόλι. Μέτρα, Σούγκρεν, Τζόλι. Και κίτρινη κάρτα και αμέσως κόκκινη στον κύριο Καρπίδη, πάνω στο Κωστινότσαρη. Αποβάλλεται και ο Κωνσταντινός στην πρώτη αυτές τις διαμαρτυρίες στον διαιτητή. Το χαρακτηριστικά του έλεγε για το γεγονός ότι δεν έχει δείξει κάποιες κίτρινες κάρτες στην ομάδα του Άρη και γι' αυτό πρέπει να το έβαλε. Δεν ξέρω τι λέξη χρησιμοποίησε. Είδαμε λίγο πριν και την ένταση ανάμεσα σε Σούγκρεν και Τζόλι να κοστεί. Αν μπορώ να συμπληρώσω, ετοιμάζει το Τζόλα για να περάσει στο μάτσι. Τώρα είναι ο Σβάμπ που πηγαίνει για να εκτελέσει αυτό το φάουλ με την μπάλα να πηγαίνει πιο μακριά από την περιοχή του Άρη, αλλά και ο εκτελεστής για τον Πάο. Έφυγε ο Ζίβκοβιτς και πηγαίνει ο Αυστριακός Στεφαν Σβάμπ. Σβάμπ εκτελεί αυτό το φάουλ. Σάσα. Σβάμπ κερδίζει τον Περτόγλιο. Ο Τζόλις με τον Σάσα, η προσποιήσα από το 18χρονο Βραζιλιάνο μένει στην άμυνα. Πάει και ο Σούγκρεν, είναι και ο Περτόγλιο εκεί και πέραν τώρα το Πάο που κερδίζει ο Τζόλις. Τζόλις που τα έβαλε με τρεις, στην αρχή ήταν ο Σούγκρεν, στη συνέχεια, στην αρχή ήταν ο Σάσα, στη συνέχεια ήταν ο Σούγκρεν, τώρα έχουμε γενικώς ένταση και μέτρα. Ήταν και ο Περτόγλιο μετά στο μαρκάρισμα του Τζόλι. Διαιτητής ο Ράιχάουρ, ο οποίος δίνει τώρα απέναντι για τον Πάο μετά τον Γιαννούλης. Όσο έγιναν μετά, με όλο τον κόσμο, μόνο δύο τερματοφύλακες δεν πήγαν γύρω από τον διαιτητή για να διαμαρτυρηθούν για την προηγούμενη φάση ή να υποστηρίξουν καθένας από την πλευρά του το
τι έγινε. Νάικαους, ο οποίος ζητά από όλους να φύγουν από κοντά του και όπως είπε και στην αντίστοιχη φάση του πρώτου ημιχρόνου, όταν είχε δώσει το πέναλτι για τον Άρη, αυτό λέει και τώρα, περιμένει τον έλεγχο της φάσης από τον VAR, τον συμπατριώτη, τον Ολλανδό, τον Κλέη του Περτή. Εδώ, προηγούμενη φάση με τον Τζόνι να στριφογυρίζει, πρώτο μαρκάρισμα, η πρώτη μονομαχία από τον Σάσενε και ο Περτόγλιο είναι και ο Σούτγκρεν, και στη συνέχεια της φάσης ο Σούτγκρεν με τον Τζόνι, αυτή είναι η τελική μονομαχία. Εδώ είναι η υπόδειξη από τον Νάικαους για να δείξει το πέναλτι και περιμένει τον έλεγχο της φάσης από τον VAR. Στο μεταξύ, κινητικότητα στους δύο πάγκους, ενώ εμείς βλέπουμε και την προηγούμενη φάση με τα νεύρα των παιχτών τριγύρω, με τον Μπεναλουάν και τον Γιαννούλη. Πάμε στον Κωστή Κοτσαρή. Στο παρόν παγώνει την αλλαγή του Τσόλακ, κάλεσε τον Εσίτη να ετοιμαστεί, να ξεκινήσει και να μπει άμεσα στον αγώνα. Περιμένει την συνέχεια από πάνω για να δούμε και την εξέλιξη. Θα πάει να τη δει την προηγούμενη φάση ο Νάικαους. Έγινε ο έλεγχος της φάσης από τον VAR, τον Ρούπερτη. Και ο Νάικαους πηγαίνει για να δει την προηγούμενη φάση. Τώρα έχουμε και εμείς την εικόνα από τον VAR και το τι βλέπει. Βλέπετε και αριστερά κάτω στην εικόνα, στο μικρό πλάνο, αλλά και δεξιά την εικόνα στο μεγάλο. Αυτό που βλέπει δηλαδή ο Ολλανδός στο monitor, στην οθόνη που υπάρχει στον αγωνιστικό χώρο. Πάρα πολλοί κόσμος εκεί γύρω από τον διαιτητή, για να δούμε τι αποφάσισε. Δεν υπάρχει πέναλτι. Αυτή είναι η απόφαση που παίρνει ο Νάικαους. Τώρα η σειρά των παιχτών του ΠΑΟΚ να διαμαρτυρηθούν για την απόφαση, την τελική απόφαση του Νάικαους, με τον Τζόλ να πηγαίνει αυτός μεταξύ άλλων στον διαιτητή και την κίτρινη κάρτα που δίνει στον Μπεναλουάν για την ενέργειά του στο Γιαννούλη. Λίγο πριν μας είπε ο Κωστής Κότσαρας ότι παγώνει τη δική του αλλαγή. Ο Παύλο Γκαρσία δεν βάζει τώρα Τσόλα και ετοιμάζει Εσίτη. Πάμε να δούμε τι ετοιμάζει ο Άκης Μάτσος, ζήτησε τον λόγο γέννηση. Και αλλαγή σχηματισμού. Ο Τζέγκο θα περάσει στη θέση του Περτόγλιο και ο σχηματισμός από 4-2-3-1 αλλάζει και γίνεται 4-3-3. Όλα αυτά σε λίγο. Και ο Σβάπ τα λέει με τον Νάικαους την ίδια στιγμή που η μπάλα πηγαίνει στη γωνία, γιατί το παιχνίδι θα συνεχιστεί με κόρνερ. Τώρα για τον ΠΑΟΚ η αλλαγή για την οποία μας προετοίμασε λίγο πριν ο Ευγένης. Έξω ο Μπερτόγλιο. Κωστή από πλευράς Παύλου Γκαρσία, παραμένει εσύ την πρώτη επιλογή ή παγώνει και αυτό? Αφού οι ποδοσφαιριστές βρίσκονται δίπλα στον πάγκο, φοράνε τα πράσινα φανελάκια, φοράνε από κάτω κανονικά τη φανέλα με την οποία θα αγωνιστούν. Τώρα συζητάμε και πάλι, συζήτησαν μάλλον ο δύο συνάδελφους με τον κύριο Γκαρσία και τώρα ο Τσόλακ παίρνει οδηγίες από τον συνάδελφο. Φαίνεται να έχει προβάδισμα αυτός για να περάσει το παιχνίδι, δηλαδή, έναντι του City. Ναι, και ίδιο. Ο Τζόλι στη γωνία το κόρνερ, πρώτο δοκάρι πέρασε από όλους. Βαπ έψαξε, ο Ίγκασον, προωθημένος Ίγκασον, έψαξε να πει κοντρόλ για να εκτελέσει, γιατί ήταν σε τρομερά πλεονεκτική θέση. Δεν το βρήκε το κοντρόλ, έχασε εδώ ευκαιρία. Ο Πάπκε στη συνέχεια πρόλαβε ο Γιαννούλης, τον γρήγορο Σίλβα που ήθελε να βγει στον χώρο για την κοντραεπίθεση. Ξανά πολύ καλή εκτέλεση του κόρνερ. Κεφαλιάς πρώτο δοκάρι του Σούντγκρεν, η μπάλα δεν απομακρύνεται. Ο Μπεναλουάν διώχνει
Είδα τον Ίγκασον πως προσπάθησε να βρει κοντρόλ σε μια μπάλα που ερχόταν πάντως με δύναμη, δεν ήταν εύκολο. Μπεναλουάν πιο μακριά. Γιαννούλης, Τζόλης, Ματίγια, Σούγκρεν, το κερδίζει ο Τζόλης. Ο Σβάμπ, κόρνερ για τον Πάο, το βγαίνει. Ο Ματίγια είναι που θα παίξει το ρόλο του αμυντικού μεσού στο 4-3-3. Ο Σίλβα δεξιά, ο Γκάμα αριστερά στις πτέρυγες. Σε λίγο θα πάμε στον Κωστή να μας ενημερώσει για τους παίκτες που θα βγουν. Στην διπλή αλλαγή που ετοιμάζει ο Παύλο Γκαρσία. Κόρνερ με τον Τζόλι, είσαι σταθερά. Κωστή. Λοιπόν, θα βγουν ο Ντόγκλας μαζί με τον Σβάμπ, 2 από τα 3 χαφ δηλαδή, για να περάσουν στο μάτσο εσύ με τον Τσόλακ. Σάκιτς. Ο Σίλβα. Σάκιτς δυνατά, εκεί που είναι πιο κοντά στην μπάλα ο Ίγκασον. Αλλά άρχισε να πάρει την απόφασή του και τώρα τον έκλεισε εκεί ο Μπρογκάου και πηγαίνει και ο Λόπεθ. Βρήκε τρόπο πάντως να περάσει την πάσα στον Αντρίγια Ζιβκοβίτς και ο Ίγκασον, ο οποίος συζητάει για την προηγούμενη φάση και με τον Πασχαλάκη αλλά και με τον Μιχαλίδη. Ίσως περίμενε κάποιον από τους δύο να τον πλησιάσει για να του δώσει το περιθώριο μιας πιο εύκολης πάσας. Ο Σούγκρεν με τον Τζόλι. Μιχαλίδης με το κεφάλι πίσω στον Πασχαλάκη. Όσο περνάει η ώρα φυσικά, όσο μεγαλύτερο θα είναι το ενδιαφέρον στο παιχνίδι. Τζέκο ο οποίος κερδίζει το ΣΒΑ. Μια ακόμη μονομαχία των δύο από το ντέρμπι της Βιέννης στο ντέρμπι της Θεσσαλονίκης. Έπεσαν αντίπαλοι ο ΣΒΑ με τη Ραπίδ, με την Αούστρια ο Τζέκο και τώρα πρόλαβαν να κάνουν μια μονομαχία και με το Θεσσαλονικιώτικο, γιατί ο ΣΒΑ θα περάσει εκτός για να πει ο Εσίτη και ο Τσόλακ παίρνει τη θέση του Ντόγκλας. Παίζει με Τσόλακ και Σφιντέρσκι πια μαζί ο Παύλο Γκαρσία. Από το 80 και μετά. Προπονητές που κάνουν τις δικές του κινήσεις από τους πάγκους. Επιθετικό δίδυμο πλέον στον ΠΑΟΚ που κυνηγάει γκολ απάντησης και αλλαγή σχηματισμού από την πλευρά του Άκη Μάξλου με είσοδο James Τζέκο για να φροντίσει για την ισορροπία της δικής του ομάδας, θέλοντας να προφυλάξει το προβάδισμα που έχει στο σκορ. Και η αλλαγή σχηματισμού που φαινόταν το πιο πιθανό, Κωστή, για πες, ναι. Ναι, σε 4-4-2 γυρίζει πλέον ο ΠΑΟΚ από 4-2-3-1 ή 4-3-3 με το οποίο ξεκίνησε ο Κέφαλος. Ο Σάσα για τον Γκάμα. Τζέκο. Σίλβα. Ο Λόπεθ με τον Σίλβα. Ο Σάκιτς. Χέρι από τον Ζιβκοβιτς που έδειξε τη για φάουλ υπέρ του Άρη. Ένα ακόμη το παίρνει ο Γκάμα από τον Κρέσπο. Εδώ ο Ισπανός, ο Γκάμα μένει για λίγο κάτω. Εδώ βλέπετε την προηγούμενη φάση, το φάουλ που θα φέρει τώρα και τους 11 του ΠΑΟΚ από τη στημένη μπάλα και προς την αιστεία πίσω του Πασχαλάκη για να παίξουν άμυνα. Και Μπεναλουάν και Δελιζήσης προωθούνται από την άμυνα του Άρη. Ματίγια. Στη στημένη μπάλα εδώ, Ισπανός. Εκτελεί ο Ματίγια. Πασχαλάκης χωρίς κανένα πρόβλημα. Κρέσπο. Τσιγκάρας. Ο Γκάμα. Τον έκοψε ο Τζέκο, άρχισε να μπει στη φάση. Ο ΠΑΟΚ πήρε την κατοχή με τον Τζόλι να θέλει να γυρίσει με γατζωμένο στην πλάτη των Σάκιτς. Με τον Δελεζής να πετάει την μπάλα μπροστά, εκεί που δεν είναι κανείς παίχτης του Άρη και το πλάγιο είναι για τον ΠΑΟΚ. Το δεύτερο ημίχρονο και των δύο ομάδων, γενικώς το πρωτάθλημα μέχρι τώρα έχει ενδιαφέρον. Ο Άρης στο δεύτερο ημίχρονο έχει δεχτεί γκολ μόνο στα παιχνίδια με Ολυμπιακό και Ατρόμητο. Έχει δεχτεί μόνο 2 γκολ στο δεύτερο ημίχρονο. Από την άλλη, το
το δεύτερο ημίχρονο του ΠΑΟΚ είναι το παραγωγικό του. Έχει πετύχει 13 γκολ και από τα 13 αυτά, τα 7 είναι από το 85 και μετά. Σίλβα για τον Τζέκο. Ματί για Σάκιτς. Εσύ την μπήκε από αέρος στη μονομαχία και ο Σάκιτς πετάει σε πλάγιο. Παρενέσεις και από τους δύο πάγκους με συνεχείς προς τους παίκτες για να εντείνουν τις προσπάθειές τους, καθώς το μάτς έχει πει για τα καλά στη δική του ευθεία. Ο Σίτι, ο Μιχαηλίδης, το κυνηγάει ο Λόπεθ. Κράτησε την ισορροπία του Μιχαηλίδης και ο Γιαννούλης, αυτός δεν μπορούσε να κρατήσει την μπάλα. Εκτός παιδιάς πλάγιο για τον Άγιο. Γιαννούλης περίμενε πιο γρήγορα την πάσα από τον συμπαίχτη του. Και ο Σούτγκρεν που είναι στη γραμμή για αυτό το πλάγιο για τον Άρη. Γιαννούλης στον αέρα, Σάσα. Εσίτη πετάει στον Νίγκασον, αυτό στο Ζίβκοβιτς, πρόλαβε να γυρίσει το Τσιγκάρα. Όταν με δύναμη για την άμυνα ο Σάκιτς τον πρόλαβε ο Σέρβος και στη συνέχεια κάνει το φάουλ στον Εσίτη, ο Λούκας Σάσα. Κρέσπο. Εσίτη με τον Τζέκο. Φάουλ για τον ΠΑΟΚ. Τσικάρας. Νίγκασον. Τσικάρας για τον Μιχαηλίδη. Εσίτη. Ο Τζόλης για τον Γιαννούλη, αυτός έκανε τη σέντρα σε μια φάση πάντως που και οι δύο πλάγοι, δείτε αν προλάβετε στο βάθος των Κρέσπο, και οι δύο πλάγοι του ΠΑΟΚ είχαν ανεβεί πάρα πολύ ψηλά και ο Γιαννούλης που έκανε την σέντρα και απέναντι και ο Κρέσπο, περίμενε και αυτός από εκεί να πει στο παιχνίδι. Λόπεθ στον αέρα. Γιαννούλης μακριά. Σφιτέρσκι. Ματίγια, Εσίτη. Ζίβκοβιτς στον χώρο, έκανε κίνηση ο Τσόλακ. Ο Κροάτης για τον Ζίβκοβιτς, σουτ με το αριστερό out στο 85. Πρώτος παίκτης σε τελικές προσπάθειες μέχρι τώρα στο πρωτάθλημα για τον ΠΑΟΚ. Αντρία Ζίβκοβιτς πήρε εδώ την πάσα. Καλή πάσα βρήκε στην κίνηση στον Ζίβκοβιτς. Έπιασε αυτό στο σουτ. Με το καλό πολύ, το αριστερό έστω την μπάλα out. Έχει μείνει κάτω ο Σάσα για τον Άρη. Παιχνίδι στην αρχή μετά, Εσίτη. Αυτός που θα πετάξει την μπάλα εκτός για να σταματήσει κανονική ροή. Εδώ είναι η προηγούμενη φάση. Με τον Εσίτη ήταν η επαφή, γι' αυτό και ο Εσίτη ήξερε τι έγινε και καλά βέβαια πάντα στο τέλος πρέπει να μπαίνει και το fair play, αλλά εδώ είχε και ο Εσίτη ένα λόγο παραπάνω, ήξερε τι έγινε στην προηγούμενη φάση και γι' αυτό σταμάτησε την κανονική ροή του παιχνιδιού. Όλα αυτά με συμπληρωμένα τα 86 στο ρολόι. Το σκορ είναι πάντα στο 1-0 με το έστω χτύπημα απέναντι του Μπρούνο Γκάμα από το 40, οι οδηγίες του Παύλο Γκαρσία στον Μιχαηλίδη και οι συζητήσεις από την πλευρά στον πάγκο του Άρτου Άκη Μάτσου με τον συνεργάτη του Γιώργο Γιαννόπουλο.
Πάμε στον Κωστή Κοτσαρή. Είναι μια συνέχεια οδηγιών που έδωσε νωρίτερα ξεκινώντας από τον Τζόλι, ζητώντας του να συγκλίνει προς τον άξονα χωρίς να υποχωρήσει σε βάθος, χωρίς να επιστρέψει προς τα πίσω. Και η οδηγία η οποία δόθηκε στον Μιχαηλίδη μεταφέρθηκε και στον Ίγκασον τώρα, ζητώντας από τους δύο κεντρικούς αμυντικούς να σημαδεύουν το χώρο μπροστά από την αντίπαλη περιοχή, όπου θα θέλει να έχει υπεραριθμίο απόδο. Ναι, για να εκμεταλλευτεί με κάποιο τρόπο την ταυτόχρονη παρουσία των δύο δικών του επιθετικών, Σφιντέρσκι και Τσόλακ. Τώρα μια μπροστινή παλιά, ακριβώς κάπως έτσι, με το Τελιζής στον αέρα και το φάουλ δεν πάω. Για χέρι του Σάσα. Ζιβκοβιτς εκτελεί αυτό το φάουλ. Ο Λόπεθ γύρισε πίσω. Σφιντέρσκι, τρίτη κεφαλιά στη σειρά από τον Λόπεθ. Και άρχισε ο οποίος θέλει να τρέξει στον χώρο με τον Γκάμα να βρει τρόπο να πετάξει την μπάλα στον Σίλβα. Μήπως για την άμυνα ο Γιαννούλης. Ο Σίλβα κρατάει την έχει στο αριστερό, έκανε το σούτα ψηλά. Περίμενε τον Λόπεθ πάσα. Απογοητευμένος με τα χέρια ανοιχτά ο Ισπανός από τον Πορτογάλο. Σίλβα, ο οποίος προτίμησε αυτός να τελειώσει την φάση. Στην κόντρα επίθεση που βγήκε ο Άρης μετά την εκτέλεση φάουλ, πάω σε μια γεμάτη περιοχή των γηπεδούχων. Μιχαηλίδης, Ματίγια περιμένει. Εσύ τι μπήκε με δύναμη σε